Βασίλειων Β, 200 μέτρα ήττιο, Γλυφάδα με τη Σαχά στο 4 και την Κομποτού στο 6. Κουτρούτσου γυρίζει πρώτη στα πρώτα 50 μέτρα, Σαχά δεύτερη. Χεριά στα πρώτα 100 μέτρα. Η Σαχά γυρίζει πρώτη σε 1.09.17, η Κουτρούτσου 1.09.17. Η Κομποτού γυρίζει σε 1.15.84. Σαχά στα πρώτα 150 μέτρα γυρίζει πρώτη, δεύτερη Κουτρούτσου. Σαχά τώρα κάνει επίθεση. Η Σαχά τερματίζει σε 2.21.41, νέο πανελλήνιο ρεκόρ. Έσπασε το πιο μακρόβιο ρεκόρ κολύμβησης που υπάρχει από το 1996. Μπράβο Ιωάννα! Κυρία Σαχά, τι έγινε να πείτε για αυτό που κάνατε? Έλα βρε γλυκούλα μου. Έλα, κοίτα με λίγο. Πες μου κάτι. Αυτό είναι μία και μοναδική, πες το. Θα το βάλω στο YouTube, πρόσεξε να πεις. Θα το βάλω, δεν υπάρχει περίπτωση, πες μου. Πες μου κάτι. Θα το σταμάτησω μόλις μου πεις. Είναι πολύ ευχαριστημένη. Μπράβο, να είστε καλά. Πάντα τέτοια και στα νότερα.